Καλησπέρα, Σοφία Καμπάνη με λένε, και θα ήθελα να πω ότι πάντα πίστευα στη ζωή μας έρχονται 2 με 3 καλές ευκαιρίες. Στο χέρι καθενός είναι καταρχάς να τις αντιληφθεί και στη συνέχεια να τις εκμεταλλευτεί σωστά με τα 2 όπλα που μας έδωσε η φύση, το μυαλό και την καρδιά. Έτσι και εγώ, όταν συνειδητοποίησα τη χρυσή ευκαιρία που μου δίνει η Forever, αποφάσισα να την αρπάξω από τα μαλλιά, έστω και αν άργησα λιγάκι. Τη Forever τη γνώρισα το 2010. Αγάπησα τα προϊόντα με τα οποία με βοήθησαν σε προβλήματα υγείας. Όμως δεν είχα ασχοληθεί ιδιαίτερα επαγγελματικά, παρόλο που ο ανάδοχός μου και φίλος Στράτος Αγγελής δεν σταμάτησε να μου λέει ότι μπορώ να τα καταφέρω κι εγώ, όπως τόσοι άλλοι σε αυτήν την εταιρεία. Έτσι συνέχισα τις προσπάθειες, πάντα με τη βοήθειά του. Όμως τα πράγματα για να αλλάξουν πρέπει πρώτα να αποφασίσουμε να αλλάξουμε εμείς. Έτσι και εγώ πήρα την απόφαση να βάλω τους δικούς μου στόχους και να κάνω μια καινούρια αρχή. Η πίστη και η απόφασή μου με οδήγησαν τον προηγούμενο μήνα assistant manager και τώρα manager. Σε αυτή την πορεία γνώρισα υπέροχους ανθρώπους και θα ήθελα να ευχαριστήσω τους συνεργάτες μου Αθήνα και Θεσσαλονίκη. Επίσης θέλω να αναφέρω ότι είμαι ιδιαίτερα χαρούμενη που η Σοφία Κότσι, από τους πρώτους μου συνεργάτες, έγινε και εκείνη μάνατζερ τον ίδιο μήνα με μένα. Ευχαριστώ όλη την ομάδα του Στράτου Αγγελή που είναι εδώ στη Θεσσαλονίκη για την ηθική τους υποστήριξη. Θα ήθελα να ευχαριστήσω για άλλη μία φορά τη διεύθυνση της Forever, τον Πολ και τη Σόφη Βιτορούλη, τα παιδιά τους, τον Μιχάλη και τον Γιώργο που είναι πάντα πρόθυμοι να βοηθήσουν και να μας υποστηρίξουν σε κάθε βήμα μας. Επίσης, το προσωπικό της εταιρείας που είναι όλοι χαρούμενοι και πρόθυμοι να μας εξυπηρετήσουν. Πιστεύω πως κάθε άνθρωπος που θέλει να αλλάξει τη ζωή του μπορεί να τα καταφέρει. Αρπάξτε την ευκαιρία, αντιληφθείτε και εκμεταλλευτείτε τα δικά σας όπλα και τότε μόνο θα δείτε τα πράγματα να αλλάζουν και για σας. Εύχομαι σε όλους τους καινούριους και σε όλους μας καλή επιτυχία.